Τρελάθηκες. Τώρα σε πιάσω πόνος να κάνεις όλες τις βαριές δουλειές. Επίτηδες το κάνεις. Μια χαρά προσέχω. Αυτό θα γίνεται τώρα. Θα μου κάνεις το χωροφύλακα. Βλέπω παράτησες το ύφος της μετανιωμένης παιδούλας. Καλά έκανες, δεν σου πήγαινε. Ξέρω πως με έχεις σβήσει για πάντα από μέσα σου. Πως δεν αντέχεις να με βλέπεις. Προσπάθησε όμως να μου μιλάς πιο ήρεμα. Θα τελειώσει όλο αυτό. Θα γεννηθεί το παιδί και θα μου γυρίσεις την πλάτη με την ησυχία σου. Μακάρι να μπορούσα να βγάλω από το μυαλό μου αυτά που έκανες. Αλλά όσο περνάει ο καιρός, τόσο αναρωτιέμαι. Τι πράγμα? Μήπως πήγε τσάμπα και άδικα τελικά ο Σέργιος? Μήπως γύρευες μπελάδες από τότε? Σου σάλεψε. Μην τολμήσεις να μου ξαναπείς κάτι τέτοιο, το άκουσες? Γιατί δεν είναι αλήθεια? Τον είδες! Είδες με τα ίδια στα μάτια τι πήγε να μου κάνει. Ούτε τα μάτια μου δεν πιστεύω πια με σένα. Φανταζόμουν να νομίζεις ότι θα είσαι τέτοιο βρωμοθήλικο, τόσο ξεδιάντροπη. Ξαναφυλώσεις τα χέρια σου επάνω μου, θα σου τα κόψω, το κατάλαβες? Να μην με σηκώνεις. Άσε με. Τι κάνετε, τρελαθήκατε? Μου είπε ότι εγώ φταίω για το Σέργιο, ότι εγώ τον προκάλεσα. Βασιλίνα, σταμάτη επιτέλους αυτήν την ανοησία. Το πεις και ζυκίνη. Αυτά λες για μένα. Γιατί δεν τα αξίζεις. Τι με κοιτάς? Και στο Νικηφόρο έτσι φέρεσαι. Ή μόνο η δρόση έχει αυτή την τιμή? Έτσι και χειρότερα, όπως τους αξίζει. Και είναι ζωή αυτή, με τέτοιο μίσος? Αυτή τη ζωή εσείς τη φτιάξατε για μένα. Γι' αυτό να μην παραπονιέσαι.